Welcome. You're Sophia. Very nice to meet you. So we just now visited another school, but a music school. So you finish? Do you speak English? Maybe you can translate. We're waiting. Who knows Russian? Okay. But I can explain in English. Yes. Anything you like. I can say, Sabrina, δυνατά να λες. Δυνατά. So they finished their work already? Yes, see your video. We're waiting more children. Very good, very good. So you mean you will have somebody who can translate? Yes. I have a friend that is from Poland, who knows Russian, and How old are the children? they are 6, 5, 6 and a half, 7. This class. They are doing exercise every day? Yeah, every day no. 2 times a week. Yes. Can we show something though? You want to show us something or something? Then they can show a content view or something, no? No, only this age. Irini, I have only. Can they show? Okay. Θέλετε να πάμε στην μπάρα, για ελάτε. Ειρήνη, από μέσα. Προσέχετε. Βάλε. Είστε πολλά τώρα μαζικά. Να πω, να χωριστούμε σε γκρουπάκια. Αυτό δεν θα το κουνάτε. Να χωριστούμε σε γκρουπάκια. Προσέχετε. Να χωριστούμε σε γκρουπάκια. Λέω εγώ. Οπότε, ελάτε. Λοιπόν, παιδιά, ελάτε να σας πω λίγο, ακούστε με, ένα λεπτό. Ένα λεπτό, Μερούλα εδώ, Κατερινάκη εδώ, προσέχετε το πανί, Χρύσα, έλα εδώ. Θέλω να καθίσετε. Ναι, περιμένετε. Θέλω να καθίσετε, κάθισε Ρενούλα. Θέλω να καθίσετε και να μην μιλάτε, σας παρακαλώ, ναι. Μπράβο. Τα υπόλοιπα παιδιά πάτε στην μπάρα μας. Ρενούλα, κάτσε εκεί αγάπη, ένα λίγο και εσύ. Ειρήνα, για απλωθείτε λίγο. Κορίτσια. Πάλι είσαστε πολλές. Χριστινάκη, για κάθισε. Ελένη, κάθισε. Είσαστε πολλές, κορίτσια. Κάθισε. Ωραία. Μέρη, όχι πίσω από εδώ. Νομίζω ότι εδώ είμαστε καλά. Εντάξει, χωράμε, ψιλοχωράμε. Maybe they can show you this position second. Ωραία, Μαρία. Με 2 χεράκια στην μπάρα. Okay. 2 χεράκια στην μπάρα. Για να δούμε 2 χεράκια στην μπάρα. 2 χεράκια στην μπάρα. Προσέξτε πώς κρατάμε μπάρα και μιλάμε μέσα πάνω. Πρώτη ποσισιόν. Ναι, Μαρία. Ναι. Ωραία, πάμε πρώτη ποσισιόν. Πάμε να κάνουμε μέσα στη λίτσα μας ένα ωραίο πλιέ. Μικρό, δεμί-πλιέ, πλιέ. Και πάνω. Ξανά. Πλιέ, μη φοβάστε, δεν δαγκώνουμε και πάνω. Πλιέ, μπράβο. Και πάνω. Unbelievable, very good. Can you do Batman Fancy? Batman Fancy, μπροστά Μαρία, στο πλάι, only on the side. Αν μπορείτε λίγο να αραιώσετε. Δεν έχει χώρο, η αλήθεια είναι ότι έχουμε πάρει άλλη μπάρα, την έχουμε αφιστέψει από εκεί με τις καρέκλες. Ωραία. Για να κάνουμε όλα τα παιδάκια. Μπατμάταν διπλάι με δεξί ποδαράκι. Όλες ξέρουμε το δεξί μας ποδαράκι, μπατμάταν διπλάι. Με δύναμη το πόδι και κλείνει. Και το άλλο ποδαράκι. Πλάι, χωρινέτουσα. Στέκνεις μπροστά. Και κλείνει.
Ξανά δεξί Ξανά ποδαράκι. το δεξιπόδι πλάι. Ο ποπός μας μέσα, να μην πετάει, οι κινίτσες μας μέσα, μπράβο, και οι πηγούνια πάνω. Καταπληκτικές. Πρώτη position. Είστε ωραία. Я знаю, кто это. Και στα αγγλικά κατάστημα να πούμε, αλλά καλύτερα τα ρώσικα, μπορείτε εσείς να πείτε άμεσα τα πράγματα. Ну да, такое дело для деток. Все хотят. Все хотят? Да. Балеринами или современные танцы? Και τι χορό θέλετε να κάνετε, πιο μοντέρνο ή θέλετε να κάνετε σαν κυρία μπαλέτο? Балет. А сколько лет даже занимаетесь? Πόσα χρόνια εσείς πηγαίνετε για μπαλέτο? Давайте вы расскажите. Я вот классическая балерина, то есть я танцевала классические балеты, а сейчас у меня уже современная программа, но мне интересно и то, и другое. Στην αρχή η κύρια Αναστασία είχε μόνο μπαλέτο και το έχει κάνει για πάρα πολλά χρόνια. Τώρα όμως κάνει και μοντέρνο χορό, αλλά της αρέσουν και τα δύο. А видели, ребята, мое видео? Έχετε δει το βίντεο της Είδαμε πολλά που γίναμε λίγο, ναι. Да, Отлично. успели. Вот, просто скажите им, что вот все те мои данные физические, ну, как физика, да, которые они видели, это то, чего у меня не было вообще, когда я пришла в балетную школу. Все это трудом выработано, и чтобы девчонки знали, что все это можно развить, все данные, там, большую растяжку, там, выбор, все. Нужно просто очень много для этого усилий приложить. Αυτό που έχετε δει τώρα στο βίντεο, που είχε τόσο και πλαστική και καλλιτέχνη κτλ., δεν ήταν εξ αρχής έτσι. Όταν είχε έρθει μικρό κορίτσι για να ξεκινήσει το μπαλέτο, δεν είχε όλα αυτά τα στοιχεία για να το κάνει. Όμως, επειδή το ήθελε πάρα πολύ και είχε δώσει πια μεγάλη προσπάθεια, έχει καταφέρει και έχει γίνει αυτή που είναι τώρα. Άρα δούλευε πάρα πολύ. Ναι, άρα όλοι εσείς μπορείτε. Κάποιος, αν δεν κάτι μπορεί τώρα να κάνει, με μεγάλη προσπάθεια θα μπορέσει να το κάνει πιο μετά. Вот. И еще можно сказать девчонкам, что вот то, что мне в жизни помогала одна мысль очень важная. Когда было очень-очень тяжело и хотелось все бросить, вот у меня в жизни была цель, я очень хотела стать балериной. Каждый раз мне было жаль вот оставить все это дело, потому что уже приложено много усилий. И я была готова положить еще больше сил для того, чтобы этой цели добиваться. Επειδή είναι πάρα πολύ δύσκολη δουλειά, πολλές φορές σκεφτόταν μήπως πρέπει να το παρατήσει, μήπως δεν αντέχει και δεν μπορεί άλλο. Όμως η επιθυμία και ένα όνειρο να γίνει μια μπαλερίνα της κράτησε και πάντα έλεγε δεν μπορώ να το παρατήσω. Έχω κάνει τόσα πολλά πράγματα, έχω φτάσει ως εδώ. Λίγο υπομονή, λίγο ακόμα και θα το καταφέρω. Και αυτή η σκέψη ήταν πάντα δίπλα της και της έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Ну и самое главное, мне кажется, иметь желание и веру. И еще трудолюбие. Вот три Εγώ качества. πιστεύω ότι κάθε άνθρωπος, άμα θέλει μια μεγάλη επιθυμία να αποκτήσει κάτι, άμα έχει μια πίστη ότι μπορεί να αποκτήσει αυτό που θέλει και να κάνει προσπάθεια και να δουλεύει πολύ γι' αυτό, θα το καταφέρει σίγουρα. Τρία πράγματα αυτά πρέπει να το έχει στο νου. А спросите, девочки, вы ходили на сцену уже когда-нибудь? Они что-то Εσείς έχετε βγει καθόλου στην πίστη, έχετε κάνει κάποιους χορούς στην πίστη? Нет? Да, ναι, да, А, да, ага, да, да. Отлично. А здесь сценки класс. А Εδώ они στο как? Μάγιο Νικόλα. Κάνουμε σε ένα θέατρο κάθε 2 χρόνια парάσταση. Δηλαδή, τον πρώτο χρόνο στο θέατρο, το δεύτερο ανοιχτό мάθημα εδώ. Каждый год здесь есть небольшой театр, и вот раз в 2 года они делают там небольшие постановки. Раз в там 2 они года? ходили. Да. А вы можете мне дать контакт этого театра? Давайте сделаем совместный концерт. Скажите, Μήπως девочки. μπορούμε να κάνουμε κάτι όλοι μαζί, αν θα μου δώσετε το τηλέφωνο του θέατρου, μήπως μπορούμε να μιλήσουμε και να κανονίσουμε κάτι, να κάνουμε μια παράσταση μαζί. Και βέβαια, θα У θέλαμε. меня в каждом концерте всегда принимают участие дети. И я буду рада, если вот именно эти девочки примут участие в моем большом концертном шоу.
σε όλα τα κονσέρτα της κυρίας πάντα έχει παιδάκια που συμμετέχουν και θα ήθελε πάρα πολύ όταν θα έχει κάποιο κονσέρτο εδώ να συμμετέχουν αυτά τα κορίτσια. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Да, ну супер, с вас контакт. Τότε λέει να μας δώσει και λέει το τηλέφωνο και Ναι, να έχουμε, ναι. Ωραία. А вот этот мальчик что делает в этом же? Και το αγόρι χορεύει ή είναι κάποιος συγκινής. Το αγόρι, όχι, είναι ο παπάς του εδώ. Мальчик, он не танцует, это, видимо, чей-то брат болеет. Έλα εδώ, για έλα εδώ. Έλα εδώ, μην τρέπεσαι. Έλα, μην τρέπεσαι. Сейчас сделаем тоже. Δεν τα έχει. Ее особенно. А вы дочку тоже привезли? Нет, я приехала в этот раз. А, кстати, скажите, что у меня дочка Ариадна, ее зовут, у нее тоже греческое имя, и мое имя греческое, Анастасия. И ей 8 лет, да, она была месяц назад, и в следующий раз я обязательно ее привезу, чтобы мы вместе танцевали. Η Αναστασία έχει μια κόρη. Κόρη τη λένε Αριάδνη, δηλαδή έχει ελληνικό όνομα, όπως και η Αναστασία πάλι επίσης είναι ελληνικό όνομα. Браво! Και ακριβώς είναι μάμα и ее брат, и тоже зовут Анастасию, поэтому очень обрадовалась. Ναι, και αυτή τη φορά δεν έχει έρθει μαζί με την Αναστασία, έχει έρθει πριν ένα μήνα, αλλά την επόμενη φορά σίγουρα θα έρθει και θα την γνωρίσετε. Ανατανθούει. Да, танцует и поет. Αυτή και χορεύει και τραγουδάει. Α, ωραία. А пусть девочки мне скажут, какие они выучили движения по балету. Μήπως εσείς θέλετε να πείτε την κυρία τι έχετε μάθει, ποια ας πούμε ασκήσεις, ποια βήματα, κάτι θέλετε να πείτε. Έχουν έρθει και μερικά μεγαλύτερα παιδάκια τώρα, γιατί έχουν μάθει στις 7, δηλαδή ήρθαν νωρίτερα γιατί πρόλαβα να ειδοποιήσω ότι θα έρθουν νωρίτερα. Ίσως εκείνα που είναι πιο μεγάλα μπορούν έτσι να δείξουν κάτι, να κάνουν κάτι. Она говорит, что да, пришли девочки старшие, да, и в 7 часов у них урок, но они специально пришли пораньше, может быть, они вам что-то покажут. Я бы очень хотела. Да, ήθελε να δει αν Можно маленьких спросить, они весь экзорсист выучили или нет? Все упражнения, экзорсист так называется? Εσείς έχετε μάθει όλα τα exercise? Ξέρω, ναι. Δηλαδή κάνουν στην αρχή τους μορφή πιέ, ταντί, ντε, φραπέ, yes, λίγο. Λίγο, ναι. Немножко от всего, да. Уже проходили. Θα κάνει εξάσκηση πολύ, βλέπετε. Αυτό έλεγε. Так же хотят, как на фотографии. А им говорит учительница, нужно много работать. Это очень много нужно работать. А давайте я подпишу пока открытки. Я привезла. А у вас моя открытка, да? Да, нет. Θα σας υπογράψει τώρα η κυρία τις φωτογραφίες της για να έχετε για την καλή μνήμη και να θυμάστε και η κυρία και να δουλεύετε πάρα πολύ καλά. Γιατί θα είναι δύσκολα, θα κοιτάξετε τις фотографίες, θα έχετε τη μνήμη και θα συνεχίσετε. Я говорю, вот оставите, будет когда тяжело, будете думать, вспоминать, смотреть на эти открытки и продолжать. Так. Имена я не Λέμε ευχαριστώ, λέμε ευχαριστώ. И как и наши, мало имен, которые Ну какие? Вот известные. понимаешь? А? Марина. Марина. Μαρίνα, έλα. Πώς σε λένε? Мариана Αθηνά. Мария Αθηνά. У нее двойное имя Мария Αθηνά. Можно Мария, например. Мария Афина, как Афина. Как Афина. Бывает, мне нравятся двойные имена тоже. Мария Афина. Какой девушка пришла? Как зовут? Если она πώς σε λένε? Мария. Так что здесь все очень много. Да-да-да. Εσένα πώς σε λένε? Μαρία. Και εσένα Μαρία. Все Марии. Είναι много Мария. Θα μας χαρέσει καθόλου.
Πώς σε λέμε? Мэри. Мэри. Уже спрашивают, а вы сегодня станцуете? Да я хотела вообще там мастер-класс заниматься, просто последний день сегодня. Вы, кстати, сказали, что я на каникулах, вот с любимым человеком, у нас всего было 5 дней, поэтому я, конечно, хотела вместе провести с девчонками время, но вот просто последний остался Η Αναστασία αυτή τη φορά ήρθε για πολύ λίγο, μόνο για 5 μέρες, με τον αγαπημένο της. Και σήμερα είναι η τελευταία μέρα της και αλλιώς θα ήθελε πάρα πολύ βέβαια και να χορέψει και να σας δείξει και κανένα masterclass. Αλλά θα ξανάρθει, είπε. Μη στεναχωριέσαι. Μα θέλουμε να μας χορέψει. Πώς θα λέμε? Σταυρίδα. И, кстати, скажите, что для того, чтобы поддерживать форму, нужно заниматься всегда и везде. Вот я здесь отдыхаю, я занималась даже вот на веранде дома, ну, то есть здесь в гостинице, но вот Για να είστε σε καλή φόρμα, πάντα πρέπει να κάνετε ασκήσεις όπου και να είσαστε. Ας πούμε τώρα Αναστασία που είναι μόνο εδώ για 5 μέρες και κάνει διακοπές, κάνει ασκήσεις στη βεράντα, στο ξενοδοχείο. Για σεμί. Για σεμί. так. Вот так, подожди. Πώς σε λένε? Ειρήνα. Ειρήνη. Μια Ειρήνα. Εσένα πώς σε λένε? Ζωή. Еще одна Мария. Мария. Дочка наших детей, хорошая. Прям слезы. Я говорю, не переживай, еще приедет Анастасия, обязательно. Не станцуем вместе. Ирина. Όχι. Εσένα πώς σε λέμε? Ελένη. Εσένα πώς σε λέμε? Γαλάτια. Εσένα πώς σε λέμε? Νικολέτ. Εσένα πώς σε λέμε? Μαρία, είσαι και εσύ Μαρία. Μαρία. Εσένα πώς σε λέμε? Πώς? Χρύσα. Χρύσα. Наверное, на всех не хватит. Έλα, εσένα πώς σε λένε, μικρή? Κατερίνα. This is my daughter word. Κατερίνα, повезло. Любовь добрая. Это те Катерина. Давайте, да, конечно. Как сказать, чтобы они все встали вот так вместе? Мама. Это мама. Так, Ποιος δεν έχει πάρει ακόμη? Так, давайте, кому? Εσένα πώς σε λένε? Ειρήνη. Και εσένα? Τα ψηφαία. Ψηφία будет. Ειρήνη. Ειρήνη. Τα ψηφαία. Τα μικρά πόσα παιδάκια έχουν πάρει. Όσα δεν έχουν πάρει μικρά παιδάκια.
παιδάκια που Κωνσταντίνα. Κωνσταντίνα. Εγώ δεν έχω πάει. Εσένα πώς σε λένε? Να καθίσουμε τα παιδάκια που πήραν αυτό που έχω. Για καθίστε εδώ, για καθίστε εδώ. Ειρήνη, έλα να καθίσετε εδώ, στέρψη. Εδώ. Για καθίστε εδώ, στα παιδάκια. Ποιος δεν έχει πάρει ακόμα? Τα μικρά κοριτσάκια, πώς σε λένε? Έχει μελή. Ναι, περίμενα να τελειώσουμε τα κορίτσια και μετά. Κοριτσιά. Ελένη, еще две. Πώς σε λένε? Χριστίνα. Χριστίνα. Και εσένα πώς σε λένε? Η Ειρήνια. Τα υπόλοιπα κορίτσια την επόμενη φορά που θα έρθει η κυρία. Να δείξουμε τα μεγάλα παιδιά τώρα λίγο. Για πάμε καθίστε. Παιδιά, καθόμαστε. Καθόμαστε, Χριστίνα. Καθόμαστε. Ειρήνη, αυτό που μπορώ να κάνω είναι να βγάλω. Εδώ έχει το καλώδιο. Έχει το καλώδιο. Έχει το καλώδιο εδώ. Έχει και γυμναστική εδώ. Θα τις χωρίσεις σε δύο. Δύο γκρουπάκια. Δύο γκρουπάκια για να φορέσεις, γιατί οι άλλοι τώρα είναι δεδομένοι. Έλα, σιγά. Κάνετε και γυμναστική εδώ. Θέλω να κάνεις τη ρετούλα μου κάτω, ναι. Θέλω να καθίσετε εδώ. Για να μην μιλάμε. Μπορείς να φέρεις συντή. Ωραία. Ησυχία μόνο να κάνουμε, να πούμε, ναι.
Ειρήνη, δεν μπαίνεις κάπου εδώ. Ειρήνη, πες μπροστά, Ειρήνη. Πάτε στη μέση. Δύο παιδιά, ένα grand pied, στην πρώτη, στη δεύτερη, τέταρτη, πέμπτη. Αναστασία, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που σας έχετε δείξει όλες αυτές τις ασκήσεις, γιατί ήθελα να δει. Вот. И еще хотела бы сказать, что в балете важно выборность и гибкость. Это второй момент очень важно. Στο μπαλέτο είναι δύο πράγματα που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ότι πρέπει να είσαστε πολύ πλαστικοί και πρέπει να βγάλετε δηλαδή τον εαυτό σας. Να είμαστε αντίθετοι. Να будут худенькие. И растяжка. Ладно, кстати, это тоже сегодняшние дни. Και πρέπει οπωσδήποτε να κάνετε σαν την Αναστασία, δηλαδή να κάνετε το stretching, δηλαδή αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Но скажите, что это важно, а самое главное, совсем другое. В танце любовь. Важна душа. Και η ψυχή βέβαια πάνω απ' όλα είναι παντού σε πρώτη θέση, σε όποιο χώρο και δεν θα κάνετε. Чтобы танец никогда не был похож на спорт, чтобы он всегда был живым, красивым и эмоциональным. Γιατί ο χώρος πρέπει να είναι πάντα ζωντανός, πρέπει να είναι πάντα όμορφος, δεν είναι μόνο ας πούμε спорт, δηλαδή πρέπει να είναι κάτι όμορφο. И у меня есть мечта станцевать
ребятами, с девочками, с этими. В следующий раз, когда я приеду, я постараюсь сделать, чтобы это было крайне быстро. Και την επόμενη φορά που θα έρθω και θα προσπαθήσω να είναι σύντομα, θα ήθελα να κάνουμε έναν χορό μαζί με τα κορίτσια. Ωραία. И когда это все случится, перед концертом я организую мастер-класс, на который я приглашу девочек, чтобы они могли видеть, что я делаю. Και πριν το κονσέρτο θα σας καλέσει η κυρία για ένα master class που θα σας δείξει και να μπορέσετε να καταλάβετε δηλαδή πώς διδάσκει η κυρία και τι μπορείτε να κάνετε. Скажите большое спасибо за это гостеприимство, за ум. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε, χειροκρότημα. Να βγάλουμε φωτογραφία τώρα με τα παιδιά μαζί. Сказать ребятам, что вот то, что я могу держать цветы на сцене или ну, таких обстановках, это то, что я заслужила очень большое. Να δουλεύετε πάρα πολύ σκληρά και δυνατά. Ακούτε. Μέρα θα μπορέσετε να αποκτήσετε τα ίδια και να κρατήσετε τα λουλούδια όπου και να είσαστε, στη σκηνή ή κάπου αλλού. Πρέπει να το αποκτήσετε και να δουλέψετε πολύ σκληρά. Γυρίστε να κάνει μια φωτογραφία όλοι. Ελάτε τα παιδάκια μπροστά. Όλα τα παιδάκια. Ναι. Εδώ, εγώ. Ειρήνη, έλα και εσύ μιλάτε. Παιδιά, όλοι. Δεν φαίνεσαι. Σε πάνω το δείξεις. Εντάξει. Τι έλεγε εσύ. Όλοι. Ποιος δεν φαίνεται ένα κοριτσάκι εκεί. Πιο μπροστά, πιο μπροστά. Τα μικρά πιο μπροστά για να φεύγω. Έλα, δεν φαίνεται το κοριτσάκι αυτό μου. Αυτό εδώ. Έλα. Συλλώστε και λιγάκι, δεν πειράζει. Ποιον δεν φαίνεται και η άλλη κοπέλα. Εσύ, ναι, έτσι. Μπράβο, έτσι. Να με βλέπετε όλοι, να με βλέπετε. Να με βλέπετε. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Είναι πάρα πολύ δηλαδή ευτυχισμένη που έχετε πει ότι θα κάνετε ένα κονσέρτο μαζί. Η Λίκα το ξεκινήσει όλα. Ωραία. Θέλετε να πάρετε μια συνέντευξη, θέλετε κάτι. Ωραία. Μαζί, μόλι, έτσι. Κωνσταντίνα. Constantine, like, sing? Ευχαριστώ πολύ. Και φτάνουν τα αυτόγραφα, παιδιά. Φτάνουν τα αυτόγραφα. Την άλλη φορά που θα έρθει πάλι.
δηλαδή. Θα τα σας το βάλω εγώ με ησυχή. Λίγο πίσω. Παιδάκι μου, κάνει υπομονή. Δεν ξέρω, όλα να τα αφήσουμε να τα αφήσουμε γιατί